Γιατί και αυτό έχει ιστορική σημασία να μάθετε γιατί ονομάστηκε το νησί των Σιρηνών. Έτσι. Θα το βάλε λίγο. Λοιπόν, παρακαλώ, συλλάβω. Ακούμε, Θέλετε να σας το πω ή δεν θέλετε? Έχει καιρό να δημουνεί. Και αυτό είναι που τον σκιάζει. Ο Οδυσσέας. Από φαίνει και από πιωτή δεν τον επολιτιάζει. Και ενώ αυτά σκεφτόταν όλο καημό και πάθος, μια φωνή ακούστηκε. Νησί στο βάθος. Και ενώ αναρωτιόταν αν το νησί είναι βήλος, σηκώθηκε με το βάρο του και του έγινε σαν στήλος. Έσχιζε το μανουία, βγήκε έξω η μισή και στρίβοντας αριστερά έδειξε το νησί. Ο Οδυσσέας κατάλαβε από τους ψωλίστους τρόπους πως στις Σιρήνες φτάσανε που τρώγανε ανθρώπους. Τη αδικία ο Θεοί, εκείνες οι καημένες. Άνθρωπο μόλις βλέπανε κάνει σαν εισασμένες. Με περιπτώσεις που τους πέρανε στην αυγή τους και από αυτούς τρώγανε μονάχα το καμπί τους. Το νησί των Σιρηνών δεν ήταν τίποτα άλλο παρά μπουρδέλο υπαίθριο και μάλιστα μεγάλο. Γιατί εκείνο τον καιρό τους έπιασε μια τρέλα και με αυστηρό διάταγμα χτίσανε τα μπουρδέλα. Και όλες τις μαζέψανε από τα κρυφά τους άντρα και τις εκκλείσανε το νησί χωρίς κανέναν άντρα. Και πάτε τώρα και την ιστορία. Και από την κάβλα την πορεία σκούζανε εκείνες. Και από τις τρελές τους τις φωνές τις βγάλανε Σιρήνες. Ο Οδυσσέας τα ξέρε αυτά και χαρά μεγάλη, αλλά δεν έβγαλε μιλιά, μη μάθουν και άλλοι. Έδωσε τους συντρόφους του, τους βούλωσε τα αυτιά, έβγαλε το μανδύα του και έκανε μουτιά. Το λείπησε ανάσκελα γρήγορα με Τετάρτη και ο καυλωμένος πούτος του φάνταζε σαν κατάρτη. Ο Βαγγέλης πολύ χάρηκε. Βαγγέλη πολύ χάρηκε. Βαγγέλη σ' άρεσε. Δεν είναι γαμπή. Έλατε. Μαζευτήκανε οι Σιρήνες χωρίς αυτόλους. Βγαίνει ο Οδυσσέας από το νερό και από το κύμα λάβρος. Γαμίδε ψάχα μη ζερβάκια μου καλά σαν τάβρος. Μην το πατήσω. Σε μία ώρα και για ενάτη πήγαινε γιατί είχε πάρει χώρα. Όμως σταμάτησαν, τους πέρασε η κάβλα και στο τρολό γαμίσου και βάλανε τελεία πάνω. Όμηρος. Να, θέλατε και όμηρος. Μόνο ψευδογόντα.